Starting from scratch, λοιπόν. Είναι κάτι που κάνω κάθε φορά σαν συγγραφέας όταν αρχίζω ένα μυθιστόρημα. Για μένα αυτή η διαδικασία είναι μια επιμέλεια χάους, από μια αγαπημένη φράση του συναδέλφου του Παύλου του Μάτεση. Θα σας μιλήσω λοιπόν για το χάος, την επιμέλεια και τη γραφή, δηλαδή την αφήγηση. Τι είναι λοιπόν μια αφήγηση? Είναι η εξιστόρηση με μια ορισμένη σειρά συμβάντων που μεταβάλλουν μια αρχική κατάσταση πραγμάτων μέσα από πράξεις που διαπράττονται από τους ήρωες μιας ιστορίας. Ως συγγραφέας, μέσα στο ας πούμε μπουκάλι νου μου, έχω ελπίζω ένα τζίνι που κάποια στιγμή θα βγει και θα καταλήξει σε ένα βιβλίο. Αυτό λοιπόν το τζίνι βέβαια δεν μπορώ να το διατάξω να βγει, έτσι δεν είναι? Αλλά ίσως μπορώ να δημιουργήσω τις κατάλληλες συνθήκες ή τις ευνοϊκές θερμοκρασίες εξόδου. Πιστεύω ότι, μάλλον νιώθω, ότι στην αρχή βρίσκομαι μπροστά σε ένα χάος, σε έναν αταξινόμητο χώρο που περιέχει όλες τις εμπειρίες, όλες τις εικόνες, τα διαβάσματα και τις αναμνήσεις μιας ζωής. Είμαι δηλαδή ο συγγραφέας μόνος, με ό,τι υλικό έχω σαν άτομο. Αυτό λοιπόν το χάος, για να μπορέσω να γράψω ένα βιβλίο, πρέπει να το βάλω σε μια τάξη. Τι έχω λοιπόν ως συγγραφέας στην αρχή? Έχω φυσικά μια λευκή οθόνη, διότι πλέον γράφουμε σε υπολογιστή. Είναι ένα αρχείο Word, το οποίο μπορεί να έχει ένα τίτλο Work in Progress και εύχομαι να μην πάθω το σύνδρομο της λευκής οθόνης και καταλήξω να κοιτάζω εγώ την οθόνη και η οθόνη εμένα. Αναζητώ λοιπόν μια αρχή, μια εκκίνηση, μια ιδέα. Την ιδέα αυτή ούτε να την παραγγείλω μπορώ, ούτε να την διατάξω, ούτε να την αγοράσω. Βέβαια, ως συγγραφέας έχω διαβάσει κάποια βιβλία, έχω μια ιδέα του τι σημαίνει αφήγηση, έτσι. Η αφήγηση λοιπόν είναι μια πανάρχια ιστορία. Θα λέγαμε ότι ο καλύτερος δημοσιογράφος, ο καλύτερος συγγραφέας είναι ο Θεός. Διότι η ιστορία της δημιουργίας δεν είναι μόνο απίστευτη, συνέβη κιόλας. Πλην όμως του Θεού δεν υπάρχει παρθενογένεση στην τέχνη. Δηλαδή όλες οι ιστορίες είναι σαν η μία να βγαίνει μέσα από την άλλη, είναι σαν τις ρώσικες κούκλες, τις μπάμπουσκες. Και υπάρχει και ένα αδιόρατο νήμα που τις συνδέει όλες. Όπως έχει πει και ο Γιώργος ο Σεφέρης, είναι παιδιά πολλών ανθρώπων τα λόγια μας. Κάποια στιγμή λοιπόν, αυτά τα κοινά στοιχεία που διαθέτουν οι ιστορίες, κάποιοι άνθρωποι αρχίσαν να τα κατηγοριοποιούν. Μια ενδιαφέρουσα έτσι, πρώτη προσέγγιση ήταν το 1931. Ο Ρώσος λαογράφος Βλάντιμιρ Πρόπ κατέταξε 31 έτσι, σημαντικές λειτουργίες ή δράσεις πάνω στις οποίες οικοδομούνται οι αφηγήσεις των παραμυθιών της χώρας του. Αυτές μπορεί να είναι, ας πούμε, από την επιβολή μιας απαγόρευσης σε έναν ήρωα ή από την μεταφορά του με ένα μαγικό τρόπο από ένα τόπο σε έναν άλλον. Η επόμενη ενδιαφέρουσα απόπειρα έγινε από τον Τζόζεφ Κάμπελ, ο οποίος στο βιβλίο του «Το ταξίδι του ήρωα» αναφέρεται σε μια βασική δομή, την οποία βρίσκει κανείς αφηγήσεις από όλο τον κόσμο. Δηλαδή τι βρήκε? Ότι αναρρύθμιτοι μύθοι από διαφορετικές περιοχές, αλλά και διαφορετικές εποχές, μοιράζονται την ίδια πρωταρχική δομή και τα ίδια στάδια. Δηλαδή, άνθρωποι που έχουν γράψει, έχουν αφηγηθεί, έχουν γεννήσει ιστορίες από τη μία άκρη του πλανήτη στην άλλη, σε διαφορετικές εποχές και δεν γνώριζαν φυσικά ο ένας τον άλλον. Οι ιστορίες αυτές που έχουν παράγει έχουν κοινά στοιχεία. Δηλαδή, από το βιβλικό μύθο του Αδάμ και της Εύα, από την αρχαία τραγωδία των Ιδίπποδα, από τους νορδικούς μύθους, από τους μύθους των Μάγια, από τις ιστορίες του βασιλιά Αρθούρου και των υποτών της Στρογγυλής Τράπεζας, μέχρι και σύγχρονες αφηγήσεις, μέχρι και βιβλία, ταινίες, ακόμα και το Inception θα λέγαμε, υπάρχει μια βασική δομή και κάποια στάδια που είναι κοινά. Αυτό λοιπόν ο Τζόζεφ Κάμπελ το κατέγραψε σε ένα μοντέλο. Το μοντέλο αυτό λέει τα εξής απλά πράγματα, το οποίο φυσικά επιδέχεται και διαφορετικές εκδοχές, έτσι. Έχουμε καταρχήν έναν ήρωα, γιατί μια ιστορία χρειάζεται έναν ήρωα. Αυτός ο ήρωας ζει και κινείται σε ένα καθημερινό κόσμο. Τον κόσμο το δικό του, τον οποίο γνωρίζει και πολύ καλά. Κάποια στιγμή, για να υπάρξει και ιστορία, δέχεται μια κλίση σε μια περιπέτεια. Την κλίση αυτή μπορεί στην αρχή να την απορρίψει, αλλά θα τη δεχτεί ώστε να υπάρξει και το βιβλίο. Δεχόμενος την κλίση, περνάει το κατόφλι αυτού του καθημερινού του κόσμου και μπαίνει σε μια νέα περιοχή. Σε μια παράξενη, περίεργη, άγρια, άγνωστη περιοχή, με ένα βασικό θέλω, το οποίο κυνηγάει, κάτι θέλει αυτός ο ήρωας. Και για να το πετύχει λοιπόν αυτό το θέλω του, με βοήθεια ή όχι, ξεπερνάει διάφορα εμπόδια, έρχεται σε έντονες συγκρούσεις και τελικά επικρατεί. Βέβαια, υπάρχουν και εκδοχές να μην επικρατεί, έτσι.
Επικρατώντας λοιπόν, επανέρχεται, ξαναγυρνάει σε αυτόν τον καθημερινό κόσμο από όπου εκκίνησε, φέροντας μαζί του τη δύναμη και τη γνώση όσων από την περιπέτεια που πέρασε, την οποία πρόκειται να μοιραστεί και με τους συνανθρώπους του. Τη σύγχρονη τώρα εποχή, με την εξέλιξη της τεχνολογίας και το δίκτυο κτλ., έχουν γίνει προσπάθειες για μοντελοποίηση αυτών των αφηγηματικών σχημάτων. Δηλαδή, ας πούμε εδώ, ένας φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Brown τι έχει κάνει? Έχει πάρει αυτές τις 31 κατηγορίες του πρόπ που λέγαμε πριν και έχει δημιουργήσει ένα fairy tale generator, δηλαδή μια γεννήτρια παραμυθιών, όπου ο χρήστης, ας πούμε, ο επίδοξος συγγραφέας, κάνει κλικ στις αντίστοιχες κατηγορίες των ενδιαφέρον και κάθε φορά το μοντέλο του παράγει μια στρατηγική, ένα σχέδιο για μια αφήγηση και υποτίθεται ότι την ακολουθεί μετά. Ταυτόχρονα έχουν βγει και πάρα πολλά εγχειρίδια και διάφορα βιβλία του τύπου How to write, How to not write και επίσης και software, τα οποία δημιουργούν στον επίδοξο συγγραφέα ένα περιβάλλον μέσα από τον υπολογιστή. Τον παίρνουν δηλαδή το συγγραφέα από το χεράκι και του λένε πάτα την πρώτη εικονίτσα Windows, γράψε αυτά, μετά την επόμενη εκείνο, την επόμενη το άλλο και καταλήγει με έναν τρόπο, ας πούμε, να έχει κάνει ένα βιβλίο. Τώρα, από τη χάραξη στην πέτρα, δηλαδή από τον προϊστορικό άνθρωπο, ο οποίος λάξευσε την πρώτη λέξη στην πέτρα, μέχρι και το tweet, μέχρι δηλαδή τα παιδιά τα σημερινά που γράφουν με 140 χαρακτήρες όριο στον υπολογιστή, τι είναι ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να πούμε? Μια ιστορία θέλουμε να πούμε, έτσι δεν είναι? Ο τρόπος είναι μόνο που αλλάζει. Και βλέπετε εδώ, θα μπορούσε να είναι τεράστιο το slides, όλες τις διαφορετικές εκδοχές που έχει πάρει η εξέλιξη, ας πούμε, της επικοινωνίας και κατ' επέκταση της αφήγησης. Εδώ υπάρχει επίσης μια πολύ ενδιαφέρουσα θεωρία, την οποία έχει αναπτύξει ένας καθηγητής του MIT, ο Thomas Pettit, που λέει το εξής: ότι μεταξύ του 15ου και του 20ου αιώνα, δηλαδή από την εφεύρεση της τυπογραφίας από το Γουτεμβέργιο μέχρι και τη σημερινή έκρηξη του διαδικτύου, ζούμε μία Γουτεμβέργια παρένθεση, the Gutenberg parenthesis. Αυτή λοιπόν η παρένθεση, η οποία χαρακτηρίζεται από την κειμενικότητα, σημαίνει το εξής: ότι πήραμε λοιπόν την επικοινωνία της λέξης, την διατάξαμε σε ισοϊψείς γραμμές, οι ισοϊψείς γραμμές αυτές δημιούργησαν παραγράφους, στοιχημένες, αριστερά με ένα περιθώριο, δεξιά το άλλο. Φτιάξαμε τη σελίδα. Τη σελίδα την δέσαμε πολλές σελίδες, δημιουργήσαμε τα 16 σέλιδα. Αυτά τα ενώσαμε μεταξύ τους και φτιάξαμε ένα κειμενικό κορμό. Βάλαμε ένα εξώφυλλο μπροστά, ένα οπισθόφυλλο από πίσω και φτιάξαμε αυτό που λέμε βιβλίο. Λοιπόν, δηλαδή φτιάξαμε ουσιαστικά ένα περισταλμένο κείμενο, τρόπο επικοινωνίας. Αυτό που λέει λοιπόν ο Thomas Pettit είναι ότι σήμερα, με την έκρηξη της τεχνολογίας και το ίντερνετ, πλέον είναι σαν να γυρνάμε σε τρόπους επικοινωνίας και σε τρόπους αφήγησης κατά επέκταση, οι οποίοι ήταν προ-Γουτεμβέργιοι. Όταν δηλαδή η αφήγηση έρεε, όταν οι ιστορίες ήταν, ας το πούμε, in progress όλες και πηγαίνανε από στόμα σε στόμα. Είναι μια εποχή λοιπόν όπου το εφήμερο, το chat καθορίζει την κουλτούρα, καθορίζει η προφορικότητα υπό μια έννοια, καθορίζει την κουλτούρα, την αφήγηση και ουσιαστικά πιθανότατα κάποια στιγμή μπορεί και να επέμβει και στον τρόπο που και εμείς οι ίδιοι συγγραφείς γράφουμε. Ακόμα αυτές οι προσπάθειες δεν έχουν βγάλει κάτι ενδιαφέρον, δεν ξέρω, μπορεί. Όλα αυτά είναι πολύ ωραία και καλά που σας είπα μέχρι τώρα. Αφορούν, ας το πούμε, τους ειδικούς περί την αφηγηματικότητα, τους μη δημιουργούς, αφορούν τους φιλολόγους, τους ειδικούς στο δίκτυο κτλ. Εγώ, συγγραφέας, όμως, θέλω να σας μιλήσω για αυτό που σας είπα στην αρχή, για το πώς γεννιέται μια ιδέα και τι σημαίνει να είσαι συγγραφέας. Και να σας πω μια προσωπική ιστορία για το πώς άρχισε να μπαίνει αυτό το σαράκι μέσα μου. Λοιπόν, ήμουνα στο Λονδίνο και σπούδαζα αρχιτεκτονική, καλή ώρα, όπως ο Γιάννης, από ό,τι άκουσα στην αρχή. Τέλος δεκαετία 80. Και καθόμουν έξω από μία pub, πίνοντας μπύρα. Και απέναντί μου έβλεπα ένα τυχαίο πλάνο καθημερινότητας, περίπου αυτό, θα μπορούσε να είναι αυτό, πάντως κάτι τέτοιο θα ήταν, δεν βρήκα άλλο slide. Αυτό λοιπόν, αυτή η φέτα της καθημερινότητας δεν περιείχε τίποτα το ιδιαίτερο. Είχε άνθρωποι που περπατάγανε, ξέρω εγώ, μια οικογένεια που καθότανε, ένα σκυλάκι που περνούσε, κτίρια είχε, δρόμους είχε, οχήματα είχε. Και κάποια στιγμή λοιπόν έπαθα κάτι σαν αυτό που λέει ο Τζόις επιφάνεια. Είπα μέσα μου, ρε εσύ, όλα εδώ είναι, σε αυτό το τυχαίο κομμάτι που βλέπεις. Και άρχισα να αναρωτιέμαι τι άραγε γίνεται, ας πούμε, πίσω από αυτό το παράθυρο.
Τι σημαίνει αυτός ο υπόνομος εκεί, ο οποίος ενώνει με τα εντόστια της πόλης και κατ' επέκταση μπορεί να επεκτείνεται μέχρι το κέντρο της γης, που λέει ο λόγος. Τι σημαίνει αυτό το έμβλημα που υπάρχει εκεί, τι ιστορία μπορεί να έχει. Και άρχισα να κάνω το εξής. Να σκέφτομαι σε ελεύθερο συνειρμό έννοιες, οποιαδήποτε έννοια μου ερχόταν στο κεφάλι, όσο και δύσκολη και περίεργη να ήταν αυτή, και να τις τεστάρω σε σχέση με αυτό το καθημερινό τυπικό πλάνο. Δηλαδή έλεγα, υπάρχει, ας πούμε, απώλεια σε αυτή την εικόνα. Ναι, διότι πίσω από αυτό το κλειστό παράθυρο με την καμιλωμένη κουρτίνα μπορεί να υπάρχει μια οικογένεια που να τρέχει αυτή η ιστορία, ας πούμε. Υπάρχει μυστήριο σε αυτή την εικόνα. Ναι, διότι πίσω από αυτό το κατόφλι ανοίγεται ένας σκοτεινός κόσμος, στον οποίο μπορεί να συμβαίνουν άλλα πράγματα. Υπάρχει επιθυμία σε αυτή την εικόνα. Ναι, γιατί αυτός ο κουστούμαρισμένος κύριος, ο τόσο έτσι, κομψός, με την βαλίτσα του, μπορεί να μας μοιάζει για ένα τζιάπης, αλλά μπορεί να έχει μια κρυφή ζωή και να είναι μέχρι ο Ντέξτερ, serial killer, δεν ξέρω κι εγώ τι. Και ούτω καθεξής. Όλο αυτό λοιπόν που σας λέω το συνοψίζει πάρα πολύ ωραία η Emily Dickinson, μια αγαπημένη μου ποιήτρια, στον μεγαλειώδους λιτότητας στίχο της Another Way to See. Δηλαδή τι σημαίνει εδώ, ότι κοιτάζω το χάος, το κατακαιρματισμένο, το τίποτα, αυτό που βλέπω κάθε μέρα, αλλά το βλέπω με άλλα μάτια. Έτσι λοιπόν η συγγραφή από τη χάραξη στην πλάκα που είπαμε μέχρι και το tweet, για μένα είναι μια επιμέλεια χάος, διότι όπως είπαμε στην αρχή έχεις αυτό το αταξινόμητο υλικό, έχεις το χάος της καθημερινότητας, έχεις όλο αυτό που σε περιτριγυρίζει, το οποίο δεν είναι συγκεκριμένο ακριβώς, είναι σποραδικό, είναι θραυσματικό και μέσα από αυτό το θραυσματικό κόσμο καλείσαι ο συγγραφέας κάποια στιγμή να βγάλεις, να εξορίξεις από αυτή την ιστορία πρόσωπα, καταστάσεις, έννοιες, ιδέες που να σε οδηγήσουν σε μια ιστορία, σε μια αφήγηση. Αυτό λοιπόν η τεχνολογία πιστεύω ότι δεν μπορεί, και το know-how δεν μπορεί να στο προσφέρει. Δεν μπορεί να αντικαταστήσει δηλαδή την original ιδέα. Γιατί αυτό που έχει σημασία είναι η αυθεντικότητα. Πώς γεννιέται λοιπόν μια ιδέα σε έναν συγγραφέα? Πιστεύω ότι από οτιδήποτε αυθεντικό. Από μια λέξη, από μια εικόνα, από μια ανάμνηση, από μια εμπειρία. Και να σας πω τώρα μια άλλη προσωπική ιστορία, γιατί είπα μια λέξη. Κάποια στιγμή είχα βγει ένα βράδυ με ένα φίλο μου πριν από χρόνια ηθοποιό, ο οποίος τάπινε τα τσιπουράκια του. Και στο τέλος της βραδιάς μου λέει: κοίταξε να δεις, Αλέξη, θέλω να σου χαρίσω μια λέξη. Εσύ είσαι συγγραφέας, ξέρεις τι να την κάνεις. Και μου λέει τη λέξη αυτοανάφλεξη. Και αρχίζουν λοιπόν από εκεί κάποιοι διαδοχικοί καταιγιστικοί συνειρμοί, οι οποίοι μέσα σε κάποια δευτερόλεπτα, ένα λεπτό, δεν ξέρω πόσο, πάντως σε πολύ λίγο διάστημα μου γέννησαν ένα ολόκληρο βιβλίο που 1,5 χρόνο μετά βγήκε, ήταν 400 σελίδες και εκδόθηκε. Λοιπόν, το φαινόμενο της αυτοανάφλεξης το ήξερα, είχα δει κάτι σχετικά X-Files και είναι το εξής, ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται καμένοι με ένα τέτοιο τρόπο, έχουν πεθάνει δηλαδή, έχουν καεί, σαν η θερμότητα να έχει βγει μέσα από τα σωθικά τους, σαν να έχει αναπτυχθεί η θερμότητα από τα εσωτερικά όργανα, διότι τίποτα έφλεκτο γύρω τους δεν έχει πάθει τίποτα. Έτσι. Ήξερα λοιπόν τι σημαίνει αυτό. Ο διαδοχικός δεύτερος συνειρμός ήταν η μεταφορά αυτού του φαινομένου στο ψυχικό κόσμο. Δηλαδή, τι συμβαίνει σε έναν άνθρωπο ο οποίος καταπιεσμένος επί χρόνια κάποια στιγμή τα βγάζει όλα, τα λέει όλα στη φόρα, ας πούμε. Έτσι. Άρα, αυτά τα δύο ως ομπρέλα συνειρμική τι μου έχουν σαν κοινό στοιχείο? Τη φωτιά. Ταυτόχρονα υπάρχει και μια επικαιρική ομπρέλα που καλύπτει συνειρμικά αυτά που σας λέω, τα οποία βέβαια τα λέω σε πολύ μεγαλύτερο χρόνο από ό,τι τα σκεφτόμουν τότε. Έτσι. Εκείνο το διάστημα διάβαζα ξανά τους αδερφούς Καραμαζόφ του Ντοστογεύσκη, που είναι μια ιστορία για μια δυσλειτουργική παραδοσιακή οικογένεια με ένα δυνάστη πατέρα. Τι είχα λοιπόν? Είχα την αυτοανάφλεξη στο φαινόμενο, είχα την ψυχική αυτοανάφλεξη του προσώπου. Έτσι. Είχα τη φωτιά, είχα την παραδοσιακή δυσλειτουργική οικογένεια και είχα και το δυνάστη πατέρα. Ταυτόχρονα εκείνο τον καιρό είχα μόλις τελειώσει ένα βιβλίο που εξελισσόταν ιστορία στο εξωτερικό και ήθελα να γράψω κάτι ελληνικό. Άρα, πάλι συνειρμικά, αυτό που έψαχα είναι έναν τόπο να συμβούν όλα αυτά, φορτισμένο από όλα αυτά τα στοιχεία που είπαμε πριν. Και ο τόπος ήρθε αμέσως και ήταν φυσικά η Σαντορίνη, που έχει το ηφαίστειο, είναι ένα τόπος που ουσιαστικά καθορίζεται από τη φωτιά. Το βιβλίο λοιπόν θα ήταν μάλλον για μια δυσλειτουργική οικογένεια που μένει στη Σαντορίνη, της οποίας ένα μέλος, η μητέρα, ας πούμε, έχει πέσει θύμα αυτής της αυτοανάφλεξης αυτού του φαινομένου. Ένα άλλο μέλος, ο γιος, ας πούμε, θα αυτοαναφλεγεί εσωτερικά και θα υπάρχει και ένας δυνάστης πατέρας. Μάλιστα μου ήρθε και ο τίτλος, «Μητέρα Στάχτη». Άλλη περίπτωση τώρα. Σε μια προηγούμενη φάση της ζωής μου, πιο παλιά από αυτό το βιβλίο, κοίταζα το χάρτη της Ευρώπης και έκανα ένα παιχνίδι. Έπαιζα με τα αρχικά πόλεων δημιουργώντας διαδρομές. Και
Αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι πόλεις που ήξερα. Και κάποια στιγμή προέκυψε μια διαδρομή μεταξύ Βαρκελόνης, Φλωρεντίας και Βερολίνου. Οπότε τα αρχικά αυτών των πόλεων μου δημιουργούσαν το Μπαρ, Μπαρτσελώνα, Φλωρεντία, Μπερλίν, Μπαρ Φλομπέρ. Μ' άρεσε πολύ αυτός ο τίτλος και έφτιαξα μια ιστορία για έναν ήρωα, ο οποίος ψάχνει έναν συγγραφέα, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο Μπαρ Φλομπέρ και τον αναζητά σε αυτές τις τρεις πόλεις, δημιουργώντας αυτό το σχήμα με την Αθήνα, η οποία ήταν και αφιτηρία του. Τώρα, φερειπίν, αυτόν τον καιρό, γράφω ένα βιβλίο το οποίο έχει βγει από ένα πρόσωπο. Δηλαδή, γνώρισα ένα πιτσιρικά από αυτούς που ξέρουμε, έτσι, όλοι ξέρουμε τέτοια παιδιά, τα οποία μιλάνε με αυτή την ωραία slang που εμπλουτίζει και τη γλώσσα μας. Έλα ρε μαν, τα είδα όλα, τα πήρα στο κρανίο και τέτοια. Και λέω, εσύ αυτός ο άνθρωπος, αυτό το παιδί, μιλάει έτσι, αλλά με πόσες χιλιάδες λέξεις θα σκέφτεται στο κεφάλι του, πόσες εικόνες θα κυκλοφορούν μέσα στο μυαλό του και τι θα γινόταν αν έβαζα μια αφηγηματική κάμερα εκεί στο μυαλό του. Λοιπόν, παλιά, πριν αρχίσω λοιπόν αυτή την περιπέτεια της γραφής, πίστευα ότι πριν αρχίσω να γράφω, χρειάζομαι εντάξει, έναν υπολογιστή, δεκάδες κούπες καφέ, χρειάζομαι έτοιμη πλοκή, οργανόγραμμα, να έχω βρει τους χαρακτήρες, να έχω βρει το setting, να έχω βρει τα πάντα, τα βιογραφικά των χαρακτήρων και ουσιαστικά να κάνω την εκτέλεση. Τώρα πιστεύω ότι το μόνο που χρειάζεται είναι ο καφές, διότι αναζητώ το βιβλίο μου προχωρώντας. Όσο λοιπόν αυτός ο σπινθήρας που είπαμε πριν με την εμπειρία του Λονδίνου και με το ψάξιμο αυτού του τύπου παραμένει ζωντανός, τόσο η πλοκή προκύπτει. Δεν είναι ανάγκη λοιπόν να ασχολούμαστε με το software τόσο πολύ. Απλά κρατάω τρεις βασικές αρχές αυτά που κάνω, σε αυτόν τον τρόπο που γράφω. Η μία είναι show not tell, show don't tell, η άλλη είναι kill your darlings και η άλλη είναι γράψε από μέσα προς τα έξω. Show don't tell σημαίνει ότι προσπαθώ να γράφω έτσι, ώστε ο αναγνώστης να εισπράττει αυτό που θέλω να πω μέσα από τις δράσεις, μέσα από τις πράξεις, μέσα από τα συναισθήματα του κεντρικού ήρωα ή του όποιου ήρωα και όχι μέσα από την απλή παράθεση των γεγονότων και περιγραφικά σχόλια και τέτοια. Δηλαδή εδώ η συμβουλή είναι από μια φράση του Henry James, είναι δραματοποίηση. Το άλλο είναι το Kill Your Darlings, το οποίο τι σημαίνει, ότι είμαι έτοιμος πλέον να θυσιάσω κομμάτια της γραφής μου, κομμάτια του κειμένου μου, τα οποία όσο και να μου αρέσουν, όσο και να είναι όμορφα, να αρκισιστικά, να είναι έτσι, καλή επί, να είναι ψημιθιωμένα, ας πούμε, δεν προχωράνε καθόλου την πλοκή μου. Αυτά πρέπει να φύγουν. Και το γράψε από μέσα προς τα έξω σημαίνει ότι αυτό ακριβώς, ότι δεν δουλεύω από την πλοκή και τη δομή και την οργάνωση από την αρχή. Δεν αρχίζω από το software, δεν αρχίζω από το έτοιμο, το κατηγοριοποιημένο. Αρχίζω από το αυθεντικό, από το σπινθήρα που είπαμε, από το χαρακτήρα, από την αλήθεια, από την ανάγκη και από την πράξη. Εάν όλα αυτά είναι αληθινά και πραγματικά, η πλοκή προκύπτει. Τι είπαμε λοιπόν ότι είναι αφήγηση πριν, είναι η εξιστόρηση με μια ορισμένη σειρά συμβάντων που μεταβάλλουν μια αρχική κατάσταση πραγμάτων μέσα από πράξεις έτσι, που διαπράττονται τους ήρωες μιας ιστορίας, αλλά και μιας ζωής. Διότι και η ζωή μια αφήγηση είναι. Δηλαδή όλοι μας κατασκευάζουμε μια αφήγηση για τον εαυτό μας. Πολύ τα πράγματα να αλλάζουν, αυτή την περίοδο φυσικά έχουν αλλάξει πολλά και για πολλούς, αλλά εμείς προσαρμοζόμαστε και ακολουθούμε το νήμα της δικής μας ζωής. Οι άνθρωποι που αποσυντίθενται είναι εκείνοι που έχουν χάσει αυτό το νήμα. Είναι η περίπτωση που το χάος δεν είναι επιμελημένο. Και για την ζωή λοιπόν κρατάω πάλι τρεις βασικές αρχές, οι οποίες τυχαίο, δεν νομίζω, ακολουθούν περίπου αυτά που είπαμε και πριν. Η μία είναι πράξε, δράσε δηλαδή, show don't tell. Η άλλη είναι πέτα τα άχρηστα από τη ζωή σου, αυτά που δεν χρειάζεσαι και κράτα τα σημαντικά, kill your darlings. Και η άλλη είναι ζήσε από μέσα προς τα έξω, δηλαδή τοποθέτησε τον εαυτό σου στον κόσμο και μην αφήνεις τον κόσμο να σε τοποθετεί όπου θέλει. Διότι τι κάνουμε και στη ζωή, τι κάνει κανείς, γεννιέσαι, μπαίνεις σε ένα άγνωστο χαοτικό χώρο, το μαθαίνεις όσο μπορείς, αντιμετωπίζεις εμπόδια, θέλεις κάτι, το προσπαθείς, αγωνίζεσαι, πράττεις, τι κάνεις δηλαδή. Μια επιμέλεια χάους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.